Ήρθαμε σε εσάς λόγω του ποσοστού επιτυχίας που λέτε ότι έχετε. Δεν το λέμε εμείς. Οι επιτυχίες μας το αποδεικνύουν. Αυτά μας τα παν κι άλλοι. Αλλά το παιδί ούτε lower δεν πήρε και βλέπει και όλη μέρα Netflix. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν το λες και σωστή παιδαγωγική μέθοδο αυτό. Α, όχι. Κρίμα. Γιατί μου είχαν πει ότι μαθαίνει ακούγοντας. Απλά με 5 σερί σεζόν λίγο δύσκολο δεν είναι. Μα τις βλέπεις στα αγγλικά. Κι εγώ βλέπω Masterchef, αλλά σεφ δεν έγινα. Και στο TikTok κάτι βιντεάκια που ανεβάζει, να τη δείτε να κάνει get ready with me, να πάθετε πλάκα. Το πιστεύω. Και πάλι όμως δεν είναι αυτή η προσέγγισή μας. Κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Εσείς ξέρετε. Εγώ δεν ζητάω πολλά. Ένα πτυχί, μία κορνίζα, ένα Instagram post. Έτσι για να σκάσει και ξαδέρφου μου η Σούλα και να ψάχνει στο γιο της φροντιστήριο Μάρτι μήνα. Αυτό ακριβώς να ξέρετε είναι το μυστικό μας. Ποιο, η ξαδέρφη μου? Όχι, η στοχοθεσία. Εδώ δουλεύουμε σωστά και αποτελεσματικά, με σχέδιο, συνέπεια και προσωπική καθοδήγηση. Δεν αφήνουμε την επιτυχία στην τύχη, τη χτίζουμε βήμα-βήμα. Γιατί η γνώση είναι ταξίδι και κάθε μάθημα είναι ένα βήμα εμπειρίας προς το απόλυτο αποτέλεσμα. Άρα stories, feeds και posts ωραία είναι, αλλά η επιτυχία θέλει effort. Όσο για την ξαδέρφη μου τη Σούλα, μήπως κάνετε μαθήματα και σε ενήλικες, να πάρω κι εγώ πτυχίο, να το ποστάρω στο Instagram να λυσάξει?